Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Θα πετάξουμε DJI Neo σήμερα και αυτό γιατί διαπίστωσα ότι ενώ τα έχουμε δείξει σχεδόν όλα για αυτό το μικρό drone της DJI, έχω ξεχάσει να σας δείξω πώς πετάει FPV με αυτό εδώ το χειριστήριο. Και πώς μου ήρθε, θα μου πεις, μετά από τόσο καιρό. Βγάλανε τώρα, μπορεί να το παρατηρήσατε, τα καινούργια goggles της DJI, τα οποία είναι και καλύτερα σε τιμή. Ουσιαστικά τα κυκλοφορήσανε σε πακέτο μαζί με το DJI Neo για να έχεις ένα FPV πακέτο με το DJI Neo. Όσον αφορά την FPV ιδιότητα αυτού του μικρού drone, είναι πάρα πολύ καλό γιατί πολύ απλά είναι πολύ μικρό και περνάει από πολύ μικρά σημεία. Έχω έρθει εδώ σε ένα παρκάκι, το έχουν φτιάξει τώρα και έχουν βάλει και παιδική χαρά και έχουν κάνει παιδική χαρά ακόμα και για FPV. Έχει εμπόδια πλέον, έχει να περνάς από κάτω, από πάνω, οπότε είναι κατάλληλο να κάνουμε δοκιμή με το χειριστήριο αυτό εδώ και όχι σε manual. Manual το έχουμε δείξει. Σε manual δεν είμαι τόσο ικανοποιημένος, δεν είναι σταθερό. Θέλω να δούμε πώς είναι με ημι-manual. FPV θα πω καλύτερα με αυτό το χειριστήριο. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε κάτω, να ξεκινήσουμε, να βάλουμε γυαλιά, να προετοιμαστούμε και να απογειωθούμε να δούμε πώς πάει. Πάμε. Λοιπόν, είμαστε κάτω με το DJI Neo, το έχουμε βάλει στο έδαφος. Στην προκειμένη περίπτωση οι δορυφόροι είναι 11, μάλιστα θα το βάλω να γράφει κιόλας για να μπορείτε να βλέπετε. Οπότε σε αυτό το σημείο σας δείχνω την εσωτερική οθόνη και θα δείτε ότι οι δορυφόροι είναι 11, αλλά δεν μας πολύ νοιάζει γιατί πρώτον είναι μέρα, θα χρησιμοποιήσουμε τον αισθητήρα που βρίσκεται από κάτω από το Neo για να μένει σταθερό το Neo και δεύτερον, εφόσον δεν θα πετάξουμε ψηλότερα, σε μεγαλύτερα ύψη, δηλαδή πάνω από 6-7 μέτρα, μπορούμε να χρησιμοποιούμε το αισθητήρα από κάτω για να μένει το drone σταθερό. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε και πετάμε και σε εσωτερικούς χώρους χωρίς GPS. Άρα δεν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το GPS. Έχουμε βάλει να γράφει, πάμε να απογειωθούμε. Κρατάω το χειριστήριο σε αυτή την, έτσι εμένα μου αρέσει να το βάζω πάνω στο πόδι γιατί νιώθει σαν να είναι σε πιλωτήριο ας πούμε, οπότε πατάω 2 φορές το κουμπάκι, παίρνουν μπρος τα μοτέρ και μετά το πατάω και το κρατάω για να απογειωθεί. Ωραία, είμαστε στον αέρα. Αν πατήσουμε λίγο το χειριστήριο στρίβει χωρίς να μετακινείται και εν συνεχεία άμα το πατήσουμε περισσότερο βλέπουμε ότι προχωράει. Οπότε πάμε έτσι να κάνουμε ένα γύρο. Κοίτα, τώρα έβαλε αέρα ρε παιδιά. Άκου τι γίνεται, ρολάρουνε μπουκάλια, χαμός γίνεται. Τέλος πάντων, δεν νομίζω να μας επηρεάσει ιδιαίτερα. Αλλά μάλλον παρόλο που είμαι χαμηλά, βλέπετε δεν φεύγω πιο μακριά και πηγαίνουμε ανάμεσα στα δεντράκια, ούτε γρήγορα πηγαίνω ούτε τίποτα. Έχει αυτό το καλό το Neo ότι βασικά περνάς από παντού γιατί είναι πάρα πολύ μικρό. Αν μας κάνει λίγο και τη χάρη να μην κάνει αυτές τις ρηπές του ανέμου, τότε θα μπορέσουμε να το δείξουμε ακόμα καλύτερα. Τώρα έχει σταματήσει. Κλασικά την ώρα που πας να απογειωθείς αρχίζουν τα περίεργα. Χωράει από οποιοδήποτε σημείο. Θα δείτε και το βίντεο. Το Neo έχει μάλλον η καλή του απόδοση είναι όταν έχει φως. Εγώ αυτή τη στιγμή πετάω χαλαρά, δορυφόρους πιάνει και δεν πιάνει από κάτω. Έχει ένα θεματάκι, έχω στείλει ήδη στην DJI, δεν μου έχουν απαντήσει. Αλλά όπως βλέπετε μένω κοντά στο έδαφος, έτσι ώστε να εκμεταλλεύομαι τον αισθητήρα από κάτω. Και αυτό σημαίνει ότι ακόμα και το GPS να μην δουλεύει, το drone, για όλα τα drone, μένει σταθερό. Αυτό που είναι ωραίο στο Neo, και θα το δείτε έτσι και τώρα άλλη μια φορά, ήδη περνάς από πολύ μικρά εμπόδια χωρίς να φοβάσαι, γιατί το Neo είναι ένα πάρα πολύ μικρό drone. Η σταθερότητα της πτήσης σε σχέση με το manual mode
ή acro mode, όπως θέλετε πέστε το. Είναι πολύ καλύτερη εδώ πέρα. Στο acro mode βασικά, στο manual mode, συγγνώμη, ή acro mode, όπως θέλετε πέστε το, έβλεπα στα γυαλιά πάρα πολλές αναταράξεις. Έχει να κάνει με το ότι έβαζα συνεχώς input πιο απότομα. Ένιωθα ότι χρειαζόταν να βάλω χειρισμό. Δεν το έκανα από... έχω μάθει σε αβάτα. Οπότε με βάση αυτή την εμπειρία πέταξα και τον Neo. Όμως υπήρχαν πολλές αναταράξεις. Στην προκειμένη περίπτωση, όπως βλέπετε με το χειριστήριο αυτό, είμαστε πάρα πολύ σταθερά. Δεν σε ζαλίζει καθόλου. Και κάνεις όλα τα κόλπα. Μπορείς να κάνεις, θα το δείξουμε κιόλας, το Easy Acro, το οποίο έχει να κάνει με κόλπα που μπορούμε να κάνουμε με αυτό το χειριστήριο χωρίς να είμαστε σε manual mode. Κατεβαίνω προς τα κάτω. Ίσως περνάει και από το μικρόφωνο γιατί είναι πιο κοντά μου τώρα. Και σε αυτό το σημείο θα έρθω εδώ, κάνω μια στροφή. Πετάει πολύ ικανοποιητικά έτσι. Απλά η δικιά μου άποψη είναι ότι πετάει πάρα πολύ ικανοποιητικά. Σε manual mode δεν θα το έλεγα τόσο, αλλά με αυτό το χειριστήριο πετάει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, θα κάτσω εδώ και θα πάω λίγο μέσα στα γυαλιά να δω από πάνω, νομίζω, το Easy Acro, και βλέπετε ότι έχει κάποια κολπάκια τα οποία μπορούμε να τα ενεργοποιήσουμε, το έχουμε δείξει και στο αβάτα αυτό, με το κουμπάκι, με τον σταυρό, μοχλάκι, όπως θέλετε πέστε το, που βρίσκεται πάνω στο χειριστήριο. Θα έρθω εδώ, δορυφόρος έχει πιάσει πλέον, οπότε έχουμε μια σιγουριά παραπάνω, να πάρουμε λίγο ύψος. Το fluctuation όμως, όπως βλέπετε, υπάρχει, δηλαδή από 28 τώρα έχει πάει 19-21. Αυτό δεν γίνεται στα άλλα drone της DJI και απάντηση δεν έχουμε. Έρχομαι από πάνω και παραλίγο να το φάμε. Αλλά σταματάει πολύ εύκολα, καλή απόκριση. Και μην ξεχνάτε, παιδιά, να πάρετε το Care στο DJI Neo. Είναι πάρα πολύ οικονομικό, νομίζω είναι 20 ευρώ. Μην ξεχνάτε να πάρετε το Care. Τόση ώρα πετάμε σε normal mode και θα κάνω μια δοκιμή και σε sport mode. Μισό λεπτό να βγάλω από τη μέση το Easy Acro. Για να το βάλουμε σε sport mode θα πατήσουμε το κουμπάκι μία φορά που βρίσκεται απάνω στο χειριστήριο, ένα γκρι, και κάτσε με εδώ 6, 7, ok. Δεν το βλέπω να το γλιτώνω, θα το φάμε τον Draco. Είμαστε, πάει στα 7 με sport mode, με normal mode, που θεωρώ ότι είναι καλύτερο για τέτοιου είδους κατάσταση που βρίσκομαι εγώ τώρα. Πάει στα 6 για να προλαβαίνεις να κάνεις πιο smooth. Ας πούμε, άμα θέλεις πλάνα, προτείνω το normal mode. Λοιπόν, γενικά από ό,τι βλέπω, με το χειριστήριο αυτό για FPV χρήση είναι πάρα πολύ καλή και ικανοποιητική η πτήση του, σε αντίθεση σε manual mode που δεν με είχε ικανοποιήσει τόσο πολύ, και υπάρχει και σχετικό βίντεο στο κανάλι που μπορείτε να το δείτε και να συγκρίνετε. Θα φροντίσω να το βάλω κάτω στην περιγραφή. Έκανε λίγο drift εκεί και γυρνάω πίσω να δείξουμε και πώς προσγειώνεται
Ερχόμαστε προς τα κάτω και θα έρθω από αυτή την πλευρά και απλά για να προσγειωθεί πηγαίνουμε λίγο πιο μέσα, μην μας πιάσει χώμα, πηγαίνουμε με το μοχλάκι το οποίο βρίσκεται στο χειριστήριο απάνω και το κρατάμε προς τα κάτω και ξεκινάει και κάνει landing. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο για το DJI Neo. Είχαμε ξεχάσει να δείξουμε το FPV mode με αυτό το χειριστήριο, δηλαδή αυτόματο FPV όπως θέλετε πείτε το. Δεν περίμενα να δουλεύει τόσο καλά και σίγουρα το προτείνω σε αντίθεση με το manual mode, full manual δηλαδή, με αυτό εδώ το χειριστήριο, όπου δεν μου φάνηκε και τόσο καλό. Οπότε αυτά, ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!